Και όπως εδώ ο κόσμος με τον Αρχομανία να λέγεται το Ισραήλ, θα πούμε στο Ισραήλ, ο κόσμος κυκλοφορεί χωρίς ελεύθερα, μάσκες, κυκλοφορεί ελεύθερα από τις 18 του μήνα, και είδαμε ελεύθερα ότι έγινε και μια μεγάλη συναυλία με την Πάολα και τον Καραφώτη. Βέβαια. Με χιλιάδες κόσμου, οι οποίοι είχαν εμβολιαστεί όμως, είχαν χαρτί εμβολιασμού. Είτε είχαν εμβολιαστεί, είτε είχαν περάσει τον κορονοϊό και είχαν κάποια κάρτα μαζί τους και έτσι μπόρεσαν όλοι να διασκεδάσουν πράγματι με την Πάολα και τον Κώστα Καραφώτη και την ορχήστρα φυσικά Μίκης Θεοδωράκης. Να πούμε ότι ήταν και η κόρη του η Μαργαρίτα στο Ισραήλ μαζί τους. Η Πάολα μάλιστα δεν με δίστασε να τραγουδήσει και το τραγούδι Αντώνης, το οποίο το έχει τραγουδήσει μόνο η Φαραντούρη και δεν το έχει δώσει πουθενά άλλο ο Μίκης Θοδωράκης. Και όμως πήγε με ένα μπουζούκι, λέγεται, στο σπίτι του Φίλιππε, του ζήτησε του έπαιξε το τραγούδι πώς θα το πει και της έδωσε το OK για να το τραγουδήσει. Όπως βέβαια και έγινε χαμός με το Άσμα Ασμάτων που είναι αφιερωμένο στο Auschwitz και στους χιλιάδες νεκρούς, στους εκατομμύρια νεκρούς. Για να ακούσουμε. Στη σκάλα την πλατιά, στη σκάλα των δακρύων, στο πινεκράμπεν το μαθή, το λατοπίο το τρίτον, Εβραίοι κι αντάνες περπατούν, Εβραίοι κι αντάνες πρέφτουν, Ράχος τη ράχη κουβαλούν, Ράχος σταυρό θανάτουν. Μάλιστα, πάντως βλέπουμε ότι είναι μια διαφορετική, διαφορετική Πάολα. Δεν είναι η συνηθισμένη Πάολα. Είδαμε να τραγουδάει τραγούδια του Μίκη Θοδωράκη. Εντελώς διαφορετικά. Και ίσως αυτό προμηνεί και κάτι. Ότι τα μπουζούκια δεν πρόκειται να ανοίξουν στην Ελλάδα. Λέει, ας κάνω μια στροφή,
να το ρίξω σε συναυλία, στο καθιστικό, γιατί δεν είναι η Πάολα που είχαν συνηθίσει. Γιατί θυμόμαστε ότι ερχόντουσαν από το Ισραήλ πάρα πολλοί άνθρωποι από το Ισραήλ στη χώρα μας για να δούνε και να πάνε στα μπουζούκια που εμφανίζεται η Πάολα. Και να αρχίσουν να τις πετάνε και τα γαρίφαλα, να τις πετάνε. Δηλαδή την είχαν συνηθίσει την Πάολα διαφορετικά. Δηλαδή κάπως έτσι, να το δούμε κάπως έτσι. Πώς την είχαν έτσι ο κόσμος συνηθίσει. Την είχε συνηθίσει διαφορετικά. Και να βγαίνει στην πίστα. Για τα σπασμένα σου το λέω, καταπίνεις, είσαι τρελός. Και να βγαίνει και στην πίστα, να πετάνε το λουλούδι και να γίνεται χαμός. Τώρα βλέπουμε μια ποιοτική, διαφορετικό ποιοτικό. Ναι, είναι ποιοτικό, το τραγουδάει το Θοδωράκι. Βλέπουμε να κάνει μια τεράστια στροφή. Τεράστια στροφή και αλλαγή, η οποία αυτή η αλλαγή βλέπουμε ότι στο Ισραήλ, ναι, καταχειροκροτήθηκε από χιλιάδες κόσμο. Και έχουμε και συνέχεια. Έχουμε και τον Γιάννη τον Κότσιρα μαζί με τον Νίκο τον Βέρτη, ο οποίος θα εμφανιστούν και αυτοί σε λίγες μέρες. Μάλιστα. Άρα είναι αυτό που λες, επιβεβαιώνεται. Εγώ σ' άφησα να το πεις, ότι ξέρεις, βλέπουν ότι δεν γίνεται αλλιώς. Συναυλίες, ποια μαγαζιά. Ο Νίκος Βέρτης και εμείς τον είχαμε συνηθίσει στα μαγαζιά. Συναυλίες τώρα, φαίνεται και όπου μπορούν. Και κάποτε ήταν τα Σκόπια που ήταν δίπλα για πολλούς. Τώρα φαίνεται ότι είναι το Ισραήλ. Μα το Ισραήλ πληρώνει καλά, αγαπάει τους Έλληνες τραγουδιστές. Είναι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά στηρίζουν τους Έλληνες καλλιτέχνες και τους αποθεώνουν. Εδώ τι είναι αυτό, από το χθεσινό αυτό είναι. Αυτό είναι από το Ισραήλ. Μάλιστα, μένουμε εδώ πέρα.